Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα σας δείξω πώς να παίξετε Those Nights at Fredbear's και πολλά άλλα μοντάκια για το FNAF. Πατάτε εδώ και γράφετε Game Jolt και σας βγάζει εδώ πέρα. Το πατάτε. Κανονικά πρέπει να κάνετε email, αλλά πατήστε κατάστημα και γράψτε Those Nights at Fredbear's. Άμα θέλετε να το κατεβάσετε, αλλιώς γράψτε FNAF. Αλλιώς το έχει εδώ πέρα το FNAF. Και έχει και άλλα πάρα πολλά, δεν είναι μόνο για το FNAF. Πατήστε παιχνίδια και ψάξτε. Έχει πάρα πολλά, όπως έχει τα δύο και διάσημα. 1. Άμα δεν σου βγάζει την πρώτη σελίδα, είναι στη δεύτερη πάνω. 2. Άμα δεν σας αφήσει να το κατεβάσετε, απλά κάντε email. Βάλτε το email σας.